Φένια, είμαι 34 χρονών, παντρεμένη, έχω 2 παιδάκια. Λίγο πιο δυνατά για να ακούνε λίγο και παντρεμένη. Και οι σύμβουλοι της επιχείρησης. Έχω 2 παιδάκια, μικρά είναι 4 και 2. Και αυτή τη στιγμή τώρα δεν εργάζομαι, προσπαθώ να βρω κάπου δουλειά για να λειτουργήσω. Πόσο καιρό ψάχνετε για δουλειά? Αυτή τη στιγμή, να πω την αλήθεια, δεν είχα εργαστεί 4 χρόνια, γιατί τα μωρά ήταν μικρά. Τώρα, επειδή τα μωρά τα έχουν τακτοποιήσει όλα, είναι σε καλά χέρια. Και 4 χρόνια. Πριν από αυτό, πού δουλεύατε? Δούλευα σε παιχνίδια Confusion. Ήμουν απολύτρια στα ΠΕΠΕ. Δεν είχα καμία επαφή με το ταμείο, επειδή ήταν άλλος άνθρωπος και εγώ είχα στο άλλο ταμείο. Πόσα χρόνια δουλεύατε εκεί? Δεν δούλεψα, περίπου 1,5 χρόνο δούλεψα και έφυγα λόγω της δημοσίας. Φύγατε επειδή το θέλατε ή σας απολύσατε? Όχι, όχι, έφυγα επειδή το ήθελα εγώ. Γιατί είχα ένα στόχο για τα παιδιά μου. Επιλέξατε να γίνετε μητέρα? Ναι, και μου δώσανε και την ευκαιρία και δεν είχα. Συνήθως επιλέγεις να γίνεις μητέρα στο πρώτο παιδί, το δεύτερο? Και το δεύτερο πήγε καπάκι. Πήγε καπάκι. Τι σπουδές έχετε κάνει, τι γράμματα ξέρετε? Αυτή τη στιγμή πάω στο γυμνάσιο της δεύτερης. Λίγο ησυχία σας παρακαλώ. Πάω στο γυμνάσιο της δεύτερης ευκαιρίας που προσφέρουν. Μου δίνουν και την ευκαιρία να μάθω και τα αγγλικά. Ξέρω πάρα πολύ καλά ρώσικα και να γράφω και να διαβάσω το πάνω. Στα αγγλικά δεν είναι τόσο πολύ, αλλά τα καταφέρνουμε. Τα ρώσικα από πού τα γνωρίζετε? Η καταγωγή μου είναι από το Καζακστάν. Είστε από αυτούς που που ήρθαν σαν πρόσφυγες λόγω πολέμου, έτσι? Πόντι, είμαι, ο πατέρας μου είναι Έλληνας. Κάτι άσχετο, πώς σας υποδεχτήκαμε τα παιδιά? Πώς μας αποδεχτήκαν, ήμουν ένα μικρό κορίτσι, με 9 χρονών. Εντάξει, από ό,τι θυμάμαι, αρκετά καλά. Δεν έχω. Στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας πήγαινε, έτσι? Ναι, ναι, πήγαινα στη δεύτερη ευκαιρία γιατί είχα στόχο να μάθω. Και είστε 34 χρονών. Ποτέ δεν είναι αργά για να σπουδάζεις. Ποιος ήταν ο λόγος που δεν τελειώσατε το σχολείο? Ο λόγος ήταν. Πώς να το πω για να είναι όμορφο. Απλά είχα κάποια οικογενειακά προβλήματα και έπρεπε να βοηθήσω στους γονείς μου και αναγκαστικά το άφησα. Δουλεύατε εννοείται ή ήσασταν στο σπίτι για να δουλέψουν οι γονείς σας? Άφησα σχολείο και πήγα για δουλειά. Άρα έχετε επαγγελματική εμπειρία σοβαρή και μεγάλη, από μικρή. Όπως είναι τα πράγματα, η ζωή όταν θέλει κάτι, το παίρνει. Δηλαδή, τι δουλειές έχετε κάνει στο παρελθόν? Πιο πολύ, όπως σας είπα, με παιχνίδια ασχολήθηκα με τα παιδιά. Από παλιά? Ναι, ναι. Δούλευα βέβαια 7 χρόνια σε ένα μαγαζί κατάστημα, πολύ όμορφο, αλλά δεν μπορώ να αποδείξω γιατί δεν ήμουν και ένσημα. Δεν ήμουν νόμιμα. Αλλά δεν είχα πρόβλημα γιατί ποτέ δεν με έκανε κάτι στην απορριθώ. Πλήρωνε καλά, ήταν πολύ καλό στη ζωή μου. Και έφυγα λόγω γιατί ήθελα να βρω κάτι άλλο. Για μισό λεπτό, δηλαδή αν δεν σας πληρώνω και εγώ ένσημα θα έχετε κάποιο πρόβλημα? Έφυγα πάρα πολύ ωραία γιατί βρήκα το σύζυγό μου, επειδή μένει εδώ στο νησί και εξηγήθηκα ότι δεν μπορώ να χειριστώ μαζί του και έφυγα. Βέβαια με βοήθησε ο άνθρωπος και βρήκα δουλειά στο Confusion, παρόλο που συνέχισα αυτό. Πάνω στο Confusion δουλεύατε νόμιμα, δηλαδή ήσασταν πληρωμένοι με ένσημα και λοιπά? Με ένσημα, με όλα τα πάνω πληρωμένα, ήμουνα ευχαριστημένη. Πόσα άτομα δουλεύατε στο Confusion? Δουλεύαμε 5 άτομα. Έχω ένα πάνω στο πρώτο όροφο, 2 κορίτσια ήμασταν στο κάτω όροφο και αγόρια που μεταφέρουν τα πράγματα για την αποθήκη. Η σχέση σας με τους άλλους εργαζόμενους? Δεν μπορώ να σας πω ψέματα ότι ήταν όλα τέλεια, όλα καλά, αλλά προσπαθούσαμε και λύναμε τα προβλήματα για να μην αφορά τον εργοδότη, για να μην δείχνουμε ότι κάτι κόντρισε αυτό. Αμέσως τα δύο. Δώστε μου ένα παράδειγμα μια κόντρα. Για ποιο λόγο να έχετε κόντρα με κάποιον εργαζόμενο που έχει ακριβώς τα ίδια προβλήματα από εσάς, δεν λέει μαζί σας κλπ? Στην αλήθεια, όπου
πας προσπαθείς να δείξεις τον εαυτό σου καλύτερα και όλος όταν τον βλέπει, πάει και ο άλλος. Δηλαδή είναι σαν τον πανηγμό στην διακοπέρα. Υπήρχε δηλαδή κόντρα μεταξύ των εργαζομένων για το ποιος είναι καλύτερος. Υπήρχε, ναι. Για να δείξει ότι κάποιος είναι πιο καλός, πιο για λόγους οικονομικό για να αντιμετωπίσει. Εδώ ξέρετε η εταιρεία μας απασχολεί 32 άτομα. Θα αναγκαστείτε να δουλέψετε μαζί με ομάδες ανθρώπων και αυτό απαιτεί συνεργασία, απαιτεί πολύ καλό κλίμα και κυρίως αποφυγή συγκρούσεων μεταξύ σας και κυρίως παρουσία του πελάτη. Νομίζετε ότι θα το καταφέρετε? Εγώ πιστεύω ότι θα το καταφέρω και μέχρι τώρα που και συγγνώμη που θα πω και στην προηγούμενη δουλειά έχω επικοινωνία με τα άλλα παιδιά. Πιστεύω ότι θα το καταφέρω, θα το δείτε και μετά και στην πορεία. Εγώ από μένα θα είμαι εντάξει. Το ωράριο εργασίας είναι πρωί-απόγευμα, μπορεί να το καλύψετε αυτό? Βεβαίως και το γνωρίζω και είμαι έτοιμη και πάρα πολύ. Γνωρίζω και τις πορείες, γνωρίζω και τα βασικά όταν έρχονται γιορτές, Χριστούγεννα, Πάσχα, τα γνωρίζω γιατί ξέρω και από την προηγούμενη. Είστε αποφασισμένοι δηλαδή, γιατί κάποια στιγμή θα χρειαστεί να δουλεύουμε ακόμα και Κυριακές. Έχει αλλάξει ο νόμος, πλέον τα εμπορικά καταστήματα μπορεί να δουλεύουν και 7 μέρες την εβδομάδα. Αυτό είμαι πάρα πολύ πρόθυμη και πάθηνα πολύ. Γιατί η δουλειά είναι να έχεις συνέχεια, έχεις τα πάντα. Έχετε κάτι ιδιαίτερο από την επιχείρηση, κάποια ειδική μεταχείριση επειδή είστε μητέρα κλπ. Χρήματα, ποσό αμοιβής και όλα αυτά τα γνωστά. Έχετε κάτι που θέλετε εσείς να ζητήσετε? Να σας πω την αλήθεια, αυτό θα το κρίνετε εσείς άμα το αξίζω εγώ. Επειδή είμαι μητέρα, ξέρω τι θέλω και τι δεν θέλω. Άμα βλέπετε ότι εγώ αξίζω κάτι παραπάνω, δεν θα το πω όχι, θα είναι και καλύτερα και για μένα παρά να πει ότι εγώ δίνω τη δυνατότητά μου πάνω. Όχι. Δώστε μου ένα παράδειγμα. Είμαι πατέρας και συνοδεύω το μικρό μου παιδί. Είναι 4 χρονών και θέλει να αγοράσει ένα παιχνίδι. Πουλήστε μου ένα παιχνίδι. Τι θα μου πρότεινα? Θα του πρότεινα βέβαια θα δω τι μωρό είναι, γιατί τα μωρά κάθε Όμορφο φορά... σαν εμένα προφανώς. Δεν είναι αυτό, η ψυχολογία του παιδιού. Το παιδί δεν θα πάρει όπου θέλει, το παιδί θα πάει συγκεκριμένο εκεί που θέλει. Θα πάει στο αυτοκίνητο, θα το δω την ψυχολογία του παιδιού, πού απευθύνεται, τι ακριβώς ζητάει, γιατί το μωρό πολλά δεν θέλει. Όταν θέλει κάτι, παίρνει με το χέρι του και αυτό είναι. Μας λύνει τη δυσκολία. Οι γονείς λίγο μπερδεύονται για το λόγο οικονομικό. Εγώ προσπαθώ να παλέψω λίγο, όχι να παλέψω, να δείξω στους γονείς ότι κάποιοι λένε ότι είναι πάρα πολύ ακριβό παιχνίδι. Εγώ σαν Βένια εξηγώ, με λίγο είναι ακριβό, αλλά έχει ποιότητα, έχει ασφάλεια στο παιδί και στο παιδί κάπως εξηγώ, άμα βλέπω κάποια αντίδραση που γονείς ότι δεν θέλω, παρόμοιο δείχνω κάτι με λίγο πιο οικονομικό. Ξέρετε, δεν είναι θέμα πατερκώσεις, όπως βλέπετε η εταιρεία πουλάει οικολογικά ξύλινα παιχνίδια. Δεν πουλάει μαζικά φτηνά παιχνίδια, πλαστικά, τύπου τζάμπο κλπ. Μεγάλων επιχειρήσεων. Πρέπει λοιπόν να πείσετε τον πελάτη ότι το οικολογικό, το φιλικό προς το περιβάλλον, το ξύλινο, το χειροποίητο είναι δημιουργικό παιχνίδι. Και εδώ σου λέω, πουλήστε σε ένα παιδάκι 4 χρονών ένα παιχνίδι. Αυτό θα θέλει ένα αυτοκίνητο με μπαταρίες, με λαμπάκια, με τσιπάκια, με κομπιουτεράκια κλπ. Πώς μπορείτε να το πείσετε ότι δεν είναι αυτό το πράγμα το οποίο πραγματικά μπορεί να το βοηθήσει, αλλά θα πρέπει να πάρει μια κατασκευή συναρμολογούμενη, η οποία αλλάζει μορφές, αλλάζει σχέδια, πιθανώς διεγείρει το μυαλό του, τη φαντασία του, τη δημιουργικότητά του κλπ. Αλλά είναι πολύ πιο ακριβά. Γιατί πουλάμε ακριβά πράγματα επειδή ακριβώς είναι χειροποίητα. Με οικολογικά πράγματα, με φυσικά υλικά, πράγματα τα οποία μπορούν να έχουν μια διάρκεια ζωής 30-40 χρόνια. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι κάποιο παιχνίδι είναι ανοιχτό και μπορώ κάπως να δείξω στο μωρό, δεν είναι συσκευασία. Κάποια παιχνίδια είναι ειδικά. Ναι, μπορούμε να το πούμε. Ναι, γιατί γνωρίζω ότι αυτά υπάρχουν. Θα προσπαθήσω να τραβήξω το μωρό. Μερικές φορές και εμείς οι υπάλληλοι
είμαστε και ψυχολόγοι. Κάπως να έρθω να δείξω στο μωρό, να ανοίξω, να τον φωνάξω λίγο να παίξουμε. Αυτό τώρα... χώρισα. Δεν πειράζει. Θα ανοίξω να παίξουμε, να είναι ενδιαφέρον. Έχετε ψωνίσει ποτέ από την εταιρεία μας? Έχω ψωνίσει και εγώ, όπως σας είπα, έχω 2 μικρά μωρά και ταξίδινα, επειδή και εμένα σαν μητέρα που είμαι, με ενδιαφέρον, γιατί ταξίδινα και τουβλάκια και πάζα και παιχνιδάκια, μου αρέσουν. Ωραία, άρα ξέρετε την εταιρεία, έχετε πει μέσα. Τι σας έκανε εντύπωση, τι σας έκανε κακή εντύπωση? Μου αρέσει γιατί είναι μεγάλα πράγματα, ότι το μωρό είτε να βάλει και στο στόμα, είτε να κάνει κάτι δεν έκανε εκεί. Κάποιο που δεν μου αρέσει δεν μπορώ να συζητήσω. Το εξυπηρέτησαν επαρκώς? Ναι, αρκετά. Το αρκετά δεν σημαίνει ότι Γιατί... θέλετε κάτι παραπάνω ή θέλετε κάτι λιγότερο? Εντάξει, λόγω επειδή σαν... Πάμε, στεγνάδος τους. Δεν σε πήγε καλά τώρα. Επίτηδες το κάνω, συγγνώμη, επίτηδες το κάνω. Ναι, και ευχαριστώ. Για να ξέρω ότι Λέω, γιατί αρκετά. Η εταιρεία φροντίζει ώστε οι πολιτές του να είναι η βιτρίνα της. Και είναι η βιτρίνα της. Οι πολιτές τους είναι η εταιρεία στα μάτια του κόσμου, του πελάτη. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να νιώσετε αρκετά καλά και όχι άριστα, όχι υπέροχα? Γιατί αν κάτι δεν σας έκανε καλή εντύπωση, εφόσον συνεργαστούμε, θέλουμε να το διορθώσετε. Δηλαδή, εσείς να είστε άριστοι. Να μην έρθει ο πελάτης να πει αρκετά ικανοποιητικά. Πρέπει κάθε πελάτη να φεύγει απόλυτα ικανοποιημένο. Έλα τώρα που μπλάρεις σημαίνια, τώρα μπλοκάρεις, τώρα μην ξεντέλω. Άρπαξε το. Εσύ τι μιλάς. Don't speak. Παρακαλώ, η δουλειά σας είναι να ακούτε. Οκ, θα το σκεφτείτε. Ένα τελευταίο τεστάκι. Είναι ένα στυλό. Αυτό αφορά όλους. Είναι ένα στυλό. Τι μπορείτε να κάνετε με αυτό? Πείτε μου γύρω στις 20 χρήσεις διαφορετικές. Τι μπορείτε να κάνετε με αυτό? 20 χρήσεις. Τουλάχιστον 20. Μπορεί να υπάρχουν γύρω στις 300. Εγώ προσωπικά σαν φένια δεν ξέρω 300, δεν ξέρω μία χρήση να γράφω. Ναι. Άλλος, τι μπορεί να κάνει ένα στυλό? Μπορώ να γράψω για την ψυχή μου με αυτό. Να γράψεις με την ψυχή σου. Βέβαια.